Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Γορτζίδη, καλημέρα, καλή χρονιά. Καλημέρα κύριε Νατσούλη. Τι κάνετε? Καλή χρονιά και πάλι, όλα καλά. Είμαστε εντάξει? Όλα καλά, όλα καλά. Είστε από αυτούς που... Είστε από αυτούς που λένε ότι κοιτάτε αυτά, ότι ξεκίνησε με το δεξί η χρονιά? Τελείωσε και με τον καλύτερο δυνατό τρόπο η προηγούμενη χρονιά και ξεκίνησε επίσης με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και η νέα χρονιά. Αυτή ήταν απόρρια έτσι αποτελεσμάτων. Τα αποτελέσματα μιας δουλειάς που έχει γίνει εδώ και αρκετό καιρό, αρκετό μεγάλο χρονικό διάστημα, και εννοώ για την εορταστική περίοδο αυτή που είχαμε στην Καστοριά μετά από πάρα πολλά χρόνια, μπορεί να μην είχε ξαναγίνει και ποτέ. Αυτά όμως γίνονται βήμα-βήμα, γίνονται με τη συνεργασία όλων. Σίγουρα δεν είναι ούτε μαγική συνταγή, ούτε γίνεται κάτι στη στιγμή. Και είμαστε στην ευχάριστη θέση να τα αποτελέσματα αυτά να ικανοποιούν, ναι, τους πάντες εδώ στην περιοχή μας. Ήταν κάτι που επιζητούσαμε, ήταν κάτι που θέλαμε, ήταν κάτι που ήθελαν οι επιχειρήσεις μας, οι συμπολίτες μας, μετά από 2 χρόνια απουσίας να κάνουμε το restart που λέμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Όταν σχεδιάζατε λοιπόν αυτόν τον μήνα, αλήθεια πείτε, πιστεύατε ότι θα έχει αυτή την τελειότητα, αυτή την αρμονία, αυτό το αποτέλεσμα? Φτάνατε μέχρι εκεί? Κοιτάξτε, ξαναλέω, καταρχάς δεν πρέπει να πανηγυρίζουμε για κάτι και κρατάμε έτσι, ο ενθουσιασμός δεν είναι στα ύψη. Σίγουρα μας αφήνει απόλυτα ικανοποιημένους όλο αυτό το αποτέλεσμα, αλλά δεν πρέπει να πανηγυρίζουμε, γιατί είναι το όραμά μας, είναι ο στόχος μας, είναι αυτό το οποίο είχαμε προγραμματίσει και ήταν κάτι που είχαμε στην άκρη του μυαλού μας. Όταν σχεδιάζαμε λοιπόν αυτό το εορταστικό πρόγραμμα, ξαναλέω ότι δεν ήταν κάτι έτσι των τελευταίων ημερών. Ήταν κάτι που στήθηκε όχι μόνο μέσα στην χρονιά που πέρασε, αλλά και από την προηγούμενη χρονιά. Παρακολουθούσα λίγο τα στοιχεία, ναι, με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, τον Σάκη Τουαρίμων, που είναι τουρισμού πολιτισμού, όπως και με τους προηγούμενους αντιδήμαρχους που πέρασαν από τη συγκεκριμένη θέση, δηλαδή από το 19 και μετά. Έγινε με σταθερά βήματα μια έτσι πολύ καλή δουλειά, με συνεχείς συναντήσεις, με συνεργασίες που έχουμε πει πολλές φορές και σε συνεντεύξεις με επαγγελματίες του κλάδου, και μάλιστα κατηγορηθήκαμε γι' αυτό αρκετές φορές ότι κάνουμε συμβάσεις με επαγγελματίες του κλάδου, ενώ πάνω στο κομμάτι του τουρισμού. Αυτοί όμως οι επαγγελματίες είναι που σε φέρνουν σε επαφή με διάφορους ανθρώπους, με οργανωμένα τουριστικά γραφεία, με εκπροσώπους των μέσων ενημέρωσης, με τα λεγόμενα press trips που διοργανώσαμε για αρκετές φορές στην Καστοριά αυτά τα 3 χρόνια, με τα fan trips, με άλλους συλλόγους που κάνουν διάφορες εκδηλώσεις. Όλα αυτά λοιπόν χτίζονται βήμα-βήμα και φτάσαμε στο συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Τώρα για το αν περίμενα να έχει αυτή την ανταπόκριση, σίγουρα όταν κάνεις μια τέτοια δουλειά περιμένεις και αποτελέσματα. Τα αποτελέσματα λοιπόν φαίνονται, ναι, και τα αποτελέσματα ήταν αυτά που είχαμε την τελευταία αυτή εορταστική περίοδο. Μιας λοιπόν να είναι ιδανική πραγματικά κατάληξη, και το λέγαμε λίγο και χθες, ότι το 23 θα είναι ένα σημείο αναφοράς. Εδώ πήγες, τώρα έχει ανέβει αρκετά και οι επόμενες χρονιές θα συγκρίνονται μοιραία με το 23. Πώς το σκέφτεστε αυτό, πώς θα το διαχειριστείτε στην πορεία? Μας αρέσει και να του λύσει η σύγκριση και πάντα πάμε, ο στόχος είναι το καλύτερο. Άρα πάμε για την επόμενη φορά να κάνουμε κάτι καλύτερο, να κάνουμε κάτι πιο δυνατό. Στην ουσία να φτάνουμε έτσι στην τελειότητα και να φτάσουμε σε σημείο η Καστοριά να ζει όχι μόνο την συγκεκριμένη εορταστική περίοδο έτσι με τόσο κόσμο και πολλές εκδηλώσεις, αλλά και σε άλλες τέτοιες αντίστοιχες μάλλον περιόδους. Έτσι, να σας πω ότι, να προτρέξω λίγο και να πω ότι αυτή την εβδομάδα, την Παρασκευή, θα γίνει μια συνάντηση στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, ναι, με πολιτιστικούς συλλόγους, με ανθρώπους που είχαν εμπλακεί και στο πρόγραμμα, αλλά και ως επιχειρηματίες έτσι, στην φιλοξενία του κόσμου,
για να, με τους καρναβαλιστές, να δούμε τι δεν πήγε καλά, τι μπορούμε να διορθώσουμε, τι μπορούμε να πετύχουμε ακόμη παραπάνω και να σχεδιάσουμε την επόμενη εορταστική περίοδο που είναι η απόκριση και μάλιστα δεν είναι πολύ αργά. Και πολύ κοντά, και πολύ κοντά. Σε 40 μέρες από τώρα περίπου έχουμε απόκριση. Σχεδιάζουμε ήδη κάτι διαφορετικό και για αυτήν τη χρονιά. Κάτι διαφορετικό δηλαδή που δεν είχε ζήσει η Καστοριά τα προηγούμενα χρόνια, οπότε θα είμαστε και για την συγκεκριμένη εορταστική περίοδο των αποκριών, θα είμαστε πάλι έτσι, θα δείξει η Καστοριά μια δυναμική παρουσία. Μπορεί λοιπόν η Καστοριά να αυξήσει όχι απλά τα τριήμερα που έτσι κι αλλιώς είναι γνωστά, αλλά και άλλες έτσι, πτυχές της πολιτιστικής κληρονομιάς και να τα εκμεταλλευτεί με τον τρόπο που έγινε και τώρα αυτές τις μέρες. Γιατί εδώ τι είχαμε, είχαμε και κάτι άλλο. Δεν είχαμε πια τρεις μέρες. Εδώ ουσιαστικά φτάσαμε, τουλάχιστον για την περίοδο των εργατοσοριών, τουλάχιστον πέντε μέρες, μην το πω και έξι. Και αυτό ίσως κάλυψε ένα μεγάλο, θα λέγαμε, κενό που μπορούσε να βρει κάποιος επισκέπτης στην Καστοριά που σε άλλες περιπτώσεις να μην είχε να κάνει κάτι το ιδιαίτερο. Και ίσως το καθιερώσουμε κιόλας. Και αυτό λέω, μήπως όντως φαίνεται ότι είναι καλό. Το 6, 7, 8 να το κάνουμε 4, 5, 6, 7, 8. Θα βέβαια, είναι ακόμα καλύτερα. Όχι κάθε μέρα με τα ίδια πράγματα, με παράλληλες εκδηλώσεις. Με κάτι διαφορετικό θα προσθέτουμε πράγματα, θα προσθέτουμε πράγματα και εκδηλώσεις που μπορούν να κρατήσουν το ενδιαφέρον και των συμπολιτών μας, αλλά και των ανθρώπων που επισκέπτονται την Καστοριά. Για να τους κάνουμε έτσι, να τους δώσουμε την αφορμή για να, να έρθουν να επισκεφθούν την περιοχή μας και τις συγκεκριμένες ημέρες. Θέλω να πω ότι το 19 όταν είχαμε αναλάβει είχαμε πει πάλι έτσι δυνατά, το 2020 ήταν αρκετά πετυχημένα τα ρακουτσάρια αλλά και οι πολιτικές και οι εκδηλώσεις που είχαμε κάνει τότε με την επανέναρξη του θεματικού μας πάρκου. Σιγά σιγά λοιπόν προσπαθούσαμε να το δυναμώσουμε όλα αυτά, αλλά μας έτυχαν δύο χρόνια, το 2020 δεν έγιναν εκδηλώσεις, το 2021 δεν έγιναν εκδηλώσεις. Δύο χρόνια απουσίας. Άρα δεν μείναμε κάποιες χρονιές έτσι πίσω, δεν μείναμε αμέτωχοι. Οι καταστάσεις μας οδήγησαν, όχι μόνο εμάς, όλο τον κόσμο, στο να μην πραγματοποιηθούν εκδηλώσεις. Άρα αυτό που ζήσαμε τώρα είναι στη συνέχεια του 2020, του 2019-2020, που ήταν και η πρώτη εορταστική περίοδος που δημιούργησε αυτή η Δημοτική Αρχή. Συνεχίζουμε λοιπόν δυναμικά και όσο μας επιτρέπουν οι συνθήκες, που φαίνεται ότι μας επιτρέπουν κανονικά και για άλλες τέτοιες εκδηλώσεις, όπως σας είπα, τις απόκρισεις που έρχονται. Είναι το επόμενο στίχημα. Μας το πεθέσει και ο κύριος Δρύμος αυτό πραγματικά. Θα έχουμε κάτι ετοιμάζουμε για τις απόκρισεις τώρα. Αλλά βλέπετε, και θέλω να το επαναλάβω αυτό, ότι όλα αυτά γίνονται βήμα-βήμα. Είχα πει επίσης σε άλλη συνέντευξη, το ξαναλέω, ότι ο τουρισμός και όταν επενδύουμε στον τουρισμό είναι κάτι άειλο. Δεν είναι ένα προϊόν που δίνουμε σήμερα χρήματα και αποκτάμε ένα προϊόν. Ένα κτίριο, να δεις ένα αυτό, ένα έργο. Ένα αντικείμενο. Ναι. Έτσι χτίζεται λοιπόν ο τουρισμός. Έτσι θα γίνει η Καστοριά με την ανάπτυξη και των δομών μας, οι οποίες και τα έργα βέβαια που ξεκινάνε ήδη και από αυτή την εβδομάδα. Ήδη έχουν ξεκινήσει κάποια, αυτή την εβδομάδα ξεκινάνε και άλλα. Προσπαθούμε να χτίσουμε και μεταφορικά και κυριολεκτικά τις δομές μας, ώστε εκτός από το άειλο αυτό που προσφέρουμε με τις εορταστικές εκδηλώσεις, να ο κόσμος και οι συμπολίτες μας, αλλά και ο κόσμος που επισκέπτεται την Καστοριά, να ζει σε μια πόλη που θα ικανοποιεί όλες τις ανάγκες του. Η επίσκεψη και του κυρίου Κικίλια το καλοκαίρι, να τα θυμηθούμε λίγο αυτά, όσο και αν είχε σχολιαστεί, είδαμε ότι σχολιάστηκε ιδιαίτερα και στα ρακουτζάρια το. Ήταν η δήλωση της χρονιάς αναμφιβόλα, πιο κόμμο, Καστοριά. Με βάση όμως και την υπερβολή που μπορεί να έχει μια τέτοια δήλωση, βλέπουμε και την προτροπή του κυρίου Κικίλια ότι να επενδύσει η Καστοριά σε υποδομές, αλλά και σε κλίνες και σε ό,τι έχει να κάνει γύρω από τον τουρισμό για τα επόμενα χρόνια. Αν πραγματικά συμβούν όλα αυτά, κύριε Γκορεντσίδη, νομίζω ότι δεν θα φτάνουν οι υποδομές σημερινές. Πραγματικά. Ήδη θεωρώ ότι δεν ικανοποιήθηκαν οι ανάγκες των επισκεπτών. Ναι. Δεν μπόρεσαν να μείνουν όλοι εδώ. Το επακρό ήταν να κάνω ένα σχόλιο για το κόμμα έτσι, που είχαμε πει πριν. Ναι. Σας είχα πει και τότε ότι δεν χρειάζεται να συγκρινόμαστε με άλλες περιοχές, με άλλες πόλεις. Η λίμνη της Καστοριάς ή με τη λίμνη του κόμμου ή με οποιαδήποτε άλλη λίμνη στον κόσμο. Η κάθε περιοχή και η κάθε λίμνη έχει την ιδιαιτερότητά της.
έχει την φυσική της ομορφιά, έχει κάτι διαφορετικό. Και το σίγουρο είναι ότι το κόμμα δεν έχει ρεγκουτσάρια, έτσι. Αυτό είναι σίγουρο. Αυτό που είσαμε εμείς προχθές, ναι. Επειδή σχολιάστηκε και στο... και στην Παρίλα. Ήταν σίγουρο ότι θα σχολιαζόταν, δεν υπήρχε περίπτωση. Υπήρχε στην Σάτρια και το συγκεκριμένο κομμάτι. Ναι. Τώρα για, για τις υποδομές, αλλά και τις ανάγκες που πρέπει να καλύπτουμε κυρίως τον τουριστικό μας και σε εκπαίδευση προσωπικού των υπηρεσιών, πρέπει να πούμε και σε αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό ζητούσα επανειλημμένα και συνεχίζω να ζητάω την Σχολή Τουριστικών Επαγγελμάτων, η οποία θα πρέπει να έχει βάση εδώ πέρα στην Καστοριά, και θα μπορούν μάλιστα και οι φοιτητές της συγκεκριμένης σχολής να κάνουν και την πρακτική τους στα καταλήματα ή στα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος εδώ της περιοχής μας. Είναι ιδανική η περιοχή της Καστοριάς για μια τέτοια σχολή, και μια τέτοια σχολή η οποία ιδρύεται από το Υπουργείο Τουρισμού και όχι από το Υπουργείο Παιδείας. Επίσης, βλέπουμε ότι οι ανάγκες αυξάνονται πλέον και για τα καταλήματα αλλά και για τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Για τα εστιατόρια γνωρίζουμε ότι πολλοί κόσμος διέμεινε τις ημέρες αυτές σε όμορες πόλεις, σε όμορους δήμους, όχι μόνο της Χαστινίας. Αφού δεν υπήρχε ούτε Airbnb, ούτε Μακεδονίας. Airbnb υπήρχε. Ναι, στη Σιάτιστα και στην Βλάστη και σε πολλές άλλες περιοχές της Κοζάνης έμεινε κόσμος, διανυκτέρευσε κόσμος, και μάλιστα ήταν και πολλοί, γιατί αρκετοί επισκέπτες με έπιασαν και στο δρόμο να... και να μας δώσουν συγχαρητήρια, να πούμε μπράβο έτσι για αυτό που έχουμε κάνει εδώ. Και μου έλεγαν ότι δεν είχαν τη δυνατότητα να διανυκτερεύσουν εδώ στην Καστοριά και ερχόταν αυτημερών. Από την Έδεσα, από Σέρες, από Θεσσαλονίκη, πάρα πολλούς κόσμους. Και πώς να τους μετρήσουμε όλους αυτούς, συζητούσαμε θες και με τον κύριο Ζουμαρόπουλο, αν μπορούμε να έχουμε απάντηση στο ερώτημα πώς ήρθαν αυτόν τον μήνα στην Καστοριά. Βέβαια. Είναι λίγο δύσκολο να το έχουμε αυτό το στατιστικό, αλλά νομίζω ότι και οι υποδομές του Δήμου και οι τουριστικές υποδομές θα δώσουν σπηλιά, το καράβι, θα δώσουν στοιχεία. Έχουμε τα εισιτήρια, έχουμε τις εισόδους στον αριθμό των επισκεπτών οι οποίοι ήρθαν και επισκέφτηκαν τις συγκεκριμένες δομές. Θα κάνουμε λίγο τις συγκρίσεις μας με αντίστοιχες άλλες περιόδους. Και μέσα στην εβδομάδα θα δώσουμε και επίσημα τα στοιχεία για την επισκεψιμότητα. Ίσως και τα ποιοτικά στοιχεία που θα μας βοηθήσουν και αυτά στην απορία, για να δούμε ποιος είναι ο κόσμος που ενδιαφέρεται για μας, που πρέπει να στοχεύσουμε κι εμείς. Από τη στιγμή που έχουν ανοίξει τα μέτρα, δηλαδή και αυτό συνέβη μέσα στη χρονιά του 2022, βλέπουμε ότι η Καστοριά, ειδικά τα Σαββατοκύριακα και τα τριήμερα με τις αργίες, παρουσιάζει μια πολύ καλή πληρότητα που αγγίζει σε πολλές περιπτώσεις το 100%. Άρα δεν ήταν κάτι που προέκυψε τώρα. Ξαφνικά για την εορταστική περίοδο του Χριστού των Χριστουγέννων. Γνωρίζουμε ότι η συγκεκριμένη εορταστική περίοδος προσελκύει τα βλέμματα όλων των επισκεπτών από όλη τη χώρα, αλλά αυτό έχει χτιστεί, επαναλαμβάνω, εδώ και πολύ καιρό, και μάλιστα την τελευταία χρονιά το βιώσαμε και πολλές άλλες ημέρες. Θυμηθείτε ότι το τρίμερο της 28ης Οκτωβρίου επίσης είχαμε σπάσει ρεκόρ επισκεψιμότητας και στις δομές μας αλλά και στα καταλήματα, και θα συνεχίσουμε έτσι δυναμικά για την Καστοριά που μας αξίζει. Και όσοι ήρθαν εδώ ουσιαστικά και θα μεταδώσουν αυτό που είδαν, θα είναι οι καλύτεροι δηλαδή οι διαφημιστές μας, προφανώς. Ναι, γιατί νομίζω δεν έφυγε κανένας με παράπονο. Αυτό ρωτούσαμε χθες τον κύριο Ζουμαρόπουλο. Μας νοιάζει πως φύγαν, όχι πως ήρθαν. Ίσα νομίζω ότι πήραμε τα εύσημα ως πόλη, εννοώ. Και ως Δήμος για τις εκδηλώσεις που πραγματοποιήσαμε, δηλαδή, θεωρώ ότι σε ελάχιστες πόλεις της Ελλάδος πρέπει να έχουν γίνει τόσες πολλές εκδηλώσεις που να κρατάνε καθημερινά το ενδιαφέρον μικρών και μεγάλων. Δηλαδή κάποια στιγμή είχαμε δεχτεί παράπονα από επισκέπτες, από γονείς, γιατί είχαν παρεθεί να κουραστεί να βγάζουν τα παιδιά στις εκδηλώσεις του Δήμου. Και ο καιρός σύμμαχος, βοήθησε ο καιρός. Βέβαια, είδατε πώς μας βοηθάει. Είχαμε ένα μήνα με ηλιοφάνεια. Και μόλις τελείωσαν ήρθε η βροχή. Και μόλις τελείωσαν ήρθε κατευθείαν η βροχή. Και από το χορό των ραγκουτσαριών τρύπησε και η Μητροπόλεως σήμερα. Έχουμε βλάβει. Αυτό βοήθησε ώστε να περάσουμε καλά και όχι στο να επισκεφθεί ο κόσμος την Καστοριά. Βέβαια. Γιατί οι κρατήσεις έγιναν εδώ και δύο και τρεις μήνες πιο πριν. Γι' αυτό λέω. Που δεν ήξεραν τι καιρό θα έχει. Ευθυγραμμίστηκαν οι πλανήτες. Πραγματικά ευθυγραμμίστηκαν οι πλανήτες. Ήταν όλα καλά.
Ουσιαστικά λοιπόν σκέφτεστε, για να το κλείσουμε και αυτό το θέμα, σκέφτεστε την καθιέρωση όχι απλά των τριών ημερών ραγκουτσαριών, αλλά ουσιαστικά να είναι εξαήμερο, να καλύπτει κάθε μέρα με κάτι διαφορετικό και τους Καστοριανούς που θέλουν να βγουν εκείνες τις μέρες, αλλά και τους χιλιάδες επισκέπτες που θα έχουμε στην Καστοριά. Και αυτό που έγινε φέτος, έτσι, το πενθήμερο, το εξαήμερο, ήταν δεν έγινε τυχαία. Δηλαδή, επειδή μετά από δύο χρόνια απουσίας ο κόσμος ήθελε, διψούσε να ξεκινήσει τους δρόμους. Όχι, κάποια στιγμή θυμάστε μέσα στην καραντίνα, σωστό, το είχατε υποσχεθεί στην Έλενα. Ναι. Το κέφι υπήρχε. Από αστείο έγινε πραγματικότητα. Θυμάστε, είχαμε εκδηλώσει την Ομόνια, είχαμε εκδηλώσει το Δολτσό, είχαμε εκδηλώσει για την περίοδο των ρακουτσαριών. Που κράτησαν αμύωτο το ενδιαφέρον όλων και των συμπολιτών μας, αλλά και των τουριστικών επισκεπτών. Συνεχίζουμε δυναμικά. Είπα και πάλι και ξαναλέω ότι όλα αυτά είναι απόρρια και είναι αποτέλεσμα συνεργασιών όλοι μαζί και βήμα-βήμα. Τώρα εδώ έρχονται πολλά μπράβο και αν διαβάσω τα μηνύματα και τα λοιπά. Αυτό το μπράβο που παίρνετε από τον κόσμο, πώς το κρατάτε, πώς το εκλαμβάνετε. Δηλαδή, ένα ευχαριστώ, ένα μπράβο σίγουρα, που ακούτε. Είναι μια σίγουρα είναι, δικαίωση. Σίγουρα είναι αίσθημα ικανοποίησης και αίσθημα δικαίωσης. Mm. Διότι εδώ και τρία χρόνια προσπαθούμε να πείσουμε τον κόσμο ότι γίνεται δουλειά. Και γίνεται δουλειά πάρα πολύ σοβαρή. Κάτι που σπάνια έχει συμβεί. Και σε επίπεδο στο κομμάτι του τουρισμού και πολιτισμού, αλλά και σε επίπεδο έργων και θα τα δει ο κόσμος. Υπομονή χρειάζεται, σίγουρα κατανοούμε τα προβλήματα που υπάρχουν στον κόσμο, άλλωστε και εγώ προσωπικά εδώ ζω, εδώ έχω το σπίτι μου, το έχω ξαναπεί στο κέντρο της πόλης, αντιλαμβάνομαι τα προβλήματα που υπάρχουν, αλλά χρειάζεται υπομονή και δεν λύνονται όλα διαμαγείας. Περάσαμε δύο δύσκολα χρόνια που Και δεν λύνονται όλα με μιζέρια. Θέλει λίγο χαμόγελο, μια αισιοδοξία να μας έρθει στο μυαλό. Αν πετύχαμε κάτι, νομίζω ότι είναι αυτό. Βλέπουμε λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Για ένα χρονικό διάστημα, κάπως το μυαλό μας και ησύχασε και είδε αλλιώς την ζωή. Για να δούμε λοιπόν. Και αυτό που έγινε τώρα δεν σημαίνει ότι έχει λύσει όλα τα προβλήματα. Έτσι. Προφανώς και υπάρχουν προβλήματα. Μακάρι να τα λύνουμε. Χρειάζεται σίγουρα. Απλά αντιλαμβάνεται και ο κόσμος ότι όταν γίνεται δουλειά φαίνονται και αποτελέσματα. Μπορεί να αργεί το αποτέλεσμα, αλλά φαίνεται και θα είναι και καλό. Δεν είναι πυροτέχνημα, κάτι να δώσουμε μία λάμψη στη στιγμή και μετά να σβήσουν όλα. Σιγά σιγά λοιπόν δημιουργούμε την Καστοριά που θέλουμε όλοι. Είναι όμως μια χρονιά, για να πάμε και στο τελευταίο κομμάτι τώρα της συζήτησης μας, κύριε Κορεντσίδη, μια χρονιά ιδιαίτερη. Ξεκίνησε, όπως είπατε, με αυτόν τον τρόπο, ξεκίνησε με το δεξί. Για να δούμε πώς συνεχίζεται από εδώ και πέρα, γιατί είναι και μια εκλογική χρονιά. Από τη μια, σίγουρα ξεκινούν άμεσα, νομίζω, μέσα στον Ιανουάριο, τουλάχιστον δύο έργα και θα συνεχιστούν και μέσα στο επόμενο διάστημα και την άνοιξη και το καλοκαίρι. Από την άλλη, πρέπει να προετοιμαστείτε και εσείς για τις επόμενες εκλογές. Πώς βαδίζετε λοιπόν, πώς το έχετε στο μυαλό σας? Εμείς κοιτάμε το έργο μας. Εμείς, κύριε Γαντσούλη, κοιτάμε αυτό που είχαμε θέσει από την αρχή, το πλάνο μας, τον στόχο μας, να κάνουμε την Καστοριά διαφορετική. Και αυτό κάνουμε. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή εμείς παρακολουθούμε τα έργα που γίνονται, όπως είπατε πολύ σωστά, εντός της εβδομάδος ξεκινάνε και δύο μεγάλα έργα που είναι ο κόμβος της Νομαρχίας και η οδός, η βελτίωση της οδού Ορεστίων. Αυτά τα δύο ξεκινάνε, μπαίνουν εργολάβοι αυτή τη εβδομάδα, μπαίνουν τελικά. Και μάλιστα είναι δύο δύσκολα έργα, διότι έχουν να κάνουν με το κυκλοφοριακό, με την κίνηση που ενώνει αφενός μία πόλη με την άλλη. Και αφετέρου δε ο κόπος της νομαρχίας που είναι στο κέντρο της εισόδου. Δύο σημαντικά έργα και επατική συνέχεια. Την Παρασκευή που μας έρχεται επικυρώνεται από την Οικονομική Επιτροπή ο διαγωνισμός για την ανάπλαση των πλατιών που βρίσκονται εδώ απέναντι από το Δημαρχείο, Πλατεία Ειρήνης και Μακεδονιμάχων, οπότε και αυτό το έργο ξεκινάει. Υπογράψουμε τη σύμβαση για τον εσωτερικό, εσωτερικό παραλίμιο μέσα στην άνοιξη. Το συγκεκριμένο έργο, το έργο της ίδρυψης μέχρι τέλος του μήνα ξεκινάει και αυτό, της αντικατάστασης του δικτύου ίδρυψης, περιμένουμε τα τελευταία χαρτιά και στο σημείο αυτό να πω ότι δεν είναι κάτι που έχει καθυστερήσει από εμάς, ίσα-ίσα εμείς κινηθήκαμε ταχύτατα θα έλεγα, όσο και αν φαίνεται αυτό παράξενο, ήταν μια διαδικασία που έπρεπε να απενταχθεί η συγκεκριμένη εταιρεία η οποία είχε κερδίσει τον διαγωνισμό
τον πρώτο διαγωνισμό, βέβαια με τα αποτελέσματα που όλοι είδαμε στην αρχή, τα τραγικά αποτελέσματα, μια εταιρεία που δεν ικανοποιούσε σε τίποτα τις προσδοκίες τις οποίες είχαμε εμείς. Για να πεταχθεί μια εταιρεία χρειάζεται πάρα πολύς χρόνος και μάλιστα με τον τρόπο αυτόν την οποία πεντάξαμε, δηλαδή χωρίς να κοστίσει ούτε ένα ευρώ στο Δήμο Καστοριάς. Τα χαρτιά και όλα τα έγγραφα και ο φάκελος της νέας αναδόχου εταιρείας βρίσκονται στο Υπουργείο Υποδομών, ελέγχονται από τις επιτροπές. Η πληροφορία που έχω είναι ότι εντός του μήνα θα υπογράψουμε την σύμβαση με τον νέο ανάδοχο για να ξεκινήσει και αυτό το έργο. Και βέβαια όλα τα υπόλοιπα, οι παιδικές χαρές που στείνονται σε πολλά χωριά, ήδη στείνονται όργανα παιδικών χαρών. Είχαμε πει ότι σε όποιες κοινότητες δεν θα γίνει παιδική χαρά εξ ολοκλήρου, έτσι, σε αυτή την πρώτη φάση θα τοποθετηθούν όργανα παιδικών χαρών. Άρα σε 30 κοινότητες περίπου θα έχουν μέσα στο Φεβρουάριο όργανα παιδικών χαρών. Οι υπόλοιπες παιδικές χαρές γίνονται κανονικά. Ξεκινάει η παιδική χαρά η μεγάλη στον Τολτσό, η Μητροπολιτική, μια παιδική χαρά που θα είναι και καλύτερη, θα έλεγα, στη Δυτική Μακεδονία. Όλα βαίνουν κανονικά, είναι μέσα στο πρόγραμμα. Άρα λοιπόν θα είναι μια χρονιά που θα δούμε αρκετά πράγματα. Το είχαμε πει, το είχαμε υποσχεθεί, ήταν μέσα στο πλάνο μας. Έπρεπε να γίνουν όλες οι διαδικασίες πριν. Φτάσαμε, κύριε Νατσούλη, να υπογράψουμε 38 συμβασιοποιήσεις, να κάνουμε 38 συμβασιοποιήσεις μέσα σε 3 χρόνια. Ένας αριθμός που επίσης θα σπάσει ρεκόρ. Οι υπηρεσίες όλες έχουν φτάσει στα όρια τους. Και η Οικονομική Υπηρεσία και η Υπηρεσία Τεχνικών και η Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών και όλες οι υπηρεσίες, επιβλέποντες, μηχανικοί και λοιπά, όλοι είναι στα όρια τους. Το χαίρονται όμως και ικανοποιούν και τους ίδιους αυτό που γίνεται, διότι θα έλεγα ποιον δεν ικανοποιεί όταν δουλεύει και φαίνεται το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα λοιπόν αυτό θα φανεί στον κόσμο, θα φανεί στην πόλη μας. Και με αυτό θα πάτε για τις εκλογές, έτσι. Και με αυτό θα πάτε για τις εκλογές. Αυτήν την προεκλογική χρονιά, χωρίς όμως να κοιτάμε στις 8 Οκτωβρίου. Κοιτάμε το έργο το οποίο έχουμε υποσχεθεί και στους συμπολίτες μας. Και όχι μόνο εδώ στην Καστοριά, έτσι και σε περιφερειακό επίπεδο. Δηλαδή, εννοώ για τις κοινότητες. Αυτή τη στιγμή γίνονται έργα αγροτικής οδοποιίας σε αρκετές κοινότητες της περιοχής μας. Τώρα αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην Δημοτική Ενότητα Μακεδνών και Βιτσίου. Στη συνέχεια, συνεχεία στην Δημοτική Ενότητα Μεσοποταμίας, θα φτάσουμε την άνοιξη να έχουν ασφαλτοστραφεί περίπου 60 χιλιόμετρα αγροτικής οδοποίησης. Δηλαδή τεράστιο νούμερο. Για ασφαλτόστρωση αγροτικής οδοποίησης. Και βέβαια έχουμε και την ασφαλτόστρωση για να προλάβω τους... Γιατί το ερώτημα τώρα, η αγροτική οδοποίηση θα ασφαλτοστρωθεί, η Γράμμου θα ασφαλτοστρωθεί. Η Γράμμου θα είναι μέχρι το καλοκαίρι θα είναι έτοιμη ασφαλτοστρωμένη και η Γράμμου και πολλά άλλα σημεία της πόλης της Καστοριάς. Εξ ολοκλήρου. Ναι. Λοιπόν, εδώ στέλνουν μηνύματα. Ξεχωρίζω ένα μήνυμα από Αργίτη για να μην τον αδικούμε. Λέει μια χαρά τα πήγε ο Κορατσίδης. Σπάνιο πράγμα να ακούσει ο Καστοριανός καλή κουβέντα από τον Αργίτη. Ίσως και το αντίστροφο, δεν ξέρω. Όχι, εντάξει. Ζούμε σε μια πόλη. Όλοι έχουμε τις ίδιες ανάγκες, όλοι έχουμε τις ίδιες απαιτήσεις. Σίγουρα και όλοι θέλουμε το καλό της περιοχής. Άλλωστε. Νομίζω ότι δεν μας χωρίζει τίποτα ούτε με το Άργος ούτε με τον Εστόριο. Μια περιοχή εννοείται, όταν λέμε Καστοριά εννοούμε όλη την Ε Καστοριάς. Και θέλω να πω ότι ήταν πολύ σημαντικό αυτό η επισκεψιμότητα που είχαμε, το ξαναλέμε πάλι, η επισκεψιμότητα που είχαμε το τελευταίο δεκαήμερο, έτσι, πολλοί διέμειναν σε όλα τα καταλήματα όλης της Ε Καστοριάς και στο Άργος και στο Νεστόριο, άρα όλοι έχουν την ανάγκη να βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Ιδιαίτερα αναφορά να κάνουμε λίγο για τα παιδιά της καθαριότητας. Θα το λέγαμε τώρα, με το... Θα το άφηνα, θα τέσσερις τόνοι, τέσσερις τόνοι καθημερινά σκουπιδιών από το βράδυ, το πρωί μαζευόταν από το Δημαρχείο μέχρι την Ομόνια. Τέσσερις τόνοι καθημερινά σκουπίδια. Ξέρετε κύριε Νατσούλη, δεν μ' αρέσει να υπερβάλλω ποτέ, αλλά για το συγκεκριμένο κομμάτι θα υπερβάλλω. Μάλλον δεν είναι υπερβολή. Τα συγχαρητήρια και οι ευχαριστίες
αυτές που αξίζουν και αυτά που αξίζουν σε αυτούς τους ανθρώπους είναι πάρα πολύ λίγα. Είδατε με αυτό που έγινε με την κοσμοσυρωή, με την καλοκαιρία που έβγαλε όλο τον κόσμο έξω, με το ότι όλοι ήταν με ένα μπουκάλι στο χέρι. Την επόμενη μέρα το πρωί, στις 7.30 ώρα το πρωί, στις 8 η ώρα το πρωί και μάλιστα με συνοδεία τελευταίου μπουλουκιού, δηλαδή υπηρεσία καθαριότητας. Με τα μουσικής. Ήταν με συνοδεία τελευταίου μπουλουκιού. Με τα μουσικής. Δεν υπήρχε, και το λέω, δεν είναι υπερβολή αυτό που θα πω, δεν υπήρχε ένα κομφετί. Δεν υπήρχε ένα χαρτάκι σε καμία άκρη. Ήταν καταπληκτικό αυτό πραγματικά. Είναι συγκινητική η προσπάθεια που έχουν κάνει οι άνθρωποι εκεί πέρα. Βέβαια αυτό ξεκίνησε από τους ανθρώπους της συντήρησης και των τεχνικών κατά τη διάρκεια του στολισμού της πόλης, που δούλευαν αρκετές μέρες και μέχρι τα ξημερώματα, και συνεχίστηκε τελειώνοντας με τους ανθρώπους της καθαριότητας, για τους οποίους έχω να πω ότι η προσπάθειά τους ήταν συγκινητική, το έργο τους ήταν συγκινητικό. Και να γνωρίζετε, βλέπω εδώ τώρα έρχεται μήνυμα, ένα μεγάλο μπράβο λέει σε όλα τα παιδιά της καθαριότητας. Έτσι ακριβώς. Το αξίζουν, Χρήστο, μπράβο λέει και στο Λιάμι, στο Νιόνιο. Αλλά και από την Δημοτική Αρχή. Ναι, πραγματικά μια τιμητική άδεια πρέπει να πάρουμε. Θέλω να πω, ναι, με την πρώτη ευκαιρία εννοείται και για την Ανατολή, και άλλωστε εγώ δεν είμαι έτσι φιδωλός αυτά. Με το παραπάνω, όταν πρόκειται για υπερπροσπάθεια. Και θα επαναλάβω επίσης ότι όλες οι υπηρεσίες του Δήμου αυτά τα τρία χρόνια κάνουν υπερπροσπάθεια από ό,τι κομμάτι και από ό,τι θέση αναλογεί στον καθένα. Είναι φοβερό αυτό που γίνεται, και γι' αυτό θα απολαύσουμε εντός σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, θα απολαύσουμε και θα απολαμβάνουμε, θα συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τις προσπάθειες αυτές και θα βλέπουμε τα αποτελέσματα. Δήμαρχε, του χρόνου ακόμη καλύτερα, γιατί έτσι πρέπει να είναι ο στόχος και ο άνθρωπος. Σίγουρα. Πάμε για το καλύτερο. Υπερβαίνει τον εαυτό του τελικά. Δεν μένουμε ποτέ στάσιμοι, πάντα πάμε για το καλύτερο. Περάσαμε και, τώρα που μου ήρθε στο μυαλό, περάσαμε και ένα αντιπολεμικό μήνυμα μέσα από τα ραγκουτσάρια, με ένα σποτάκι που έκανε ο Δήμος Καστοριάς. Το τι γίνεται, δηλαδή δεν θέλουμε πλέον πόλεμο, θέλουμε ραγκουτσάρια, με πρωταγωνιστές το Ρώσο πρόεδρο. Νομίζω ήταν όλα πολύ καλά. Πολύ γνωστό στέλεχος Δημοτικής Αρχής επίσης. Ναι. Έτσι, αναπτύσσουμε το ταλέντο μας, φαίνεται, και σε πολλές άλλες. Και σε άλλες. Έτσι, ενέργειες. Πού να φανταστούμε ότι έχει και τέτοια ομοιότητα. Και πέρσι μάλιστα είχε γίνει το χριστουγεννιάτικο σποτάκι του Δήμου, το οποίο έπαιξε και φέτος βέβαια. Πάλι με πρωταγωνιστές ανθρώπους του Δημοτικού μας Συμβουλίου. Του Δημοτικού Συμβουλίου. Και του χρόνου λοιπόν καλύτερα. Μέσα στη βδομάδα λοιπόν αναμένουμε και τα στατιστικά στοιχεία. Κρατάμε χαμηλούς τόνους, κρατάμε την αισιοδοξία μας όμως πολύ ψηλά. Συνεχίζουμε σε αυτό που είχαμε θέσει από την αρχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κορετσίδη. Τα λέμε με την πρώτη ευκαιρία. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Αντένες 936. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς, με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς, centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.